Καλό μεσημέρι σε όλες και όλους, αγαπητές φίλες και φίλοι εδώ στη τηλεόραση του GR, ή μάλλον στη GR τηλεόραση, στο ελληνικό κανάλι, που θέλει να είναι διαφορετικό και θα είναι, και απλώς παρακολουθείτε τον πρόδρομο αυτού του καναλιού που έρχεται και που ταξιδεύει ολοταχώς για να περάσει όλη την Ελλάδα και να δημιουργήσει, έτσι πιστεύουμε, καινούρια ήθη και καινούρια τηλεοπτικά έθιμα. Ελπίζω ότι θα συμβεί αυτό, θέλω να πιστεύω, αλλά επειδή τα μεγάλα λόγια είναι μόνο για τους πολιτικούς, εμείς αφού περάσουμε και βγούμε στον αέρα, τότε μπορούμε να μιλάμε για νέα τηλεόραση και νέο κανάλι. Το ελληνικό κανάλι δεν θα αντιπαρατεθεί με τα υπόλοιπα, θέλει να διαφοροποιηθεί από τα υπόλοιπα και θέλουμε να κάνουμε πράγματα με ωραίους Έλληνες που υπάρχουν γύρω μας και δεν το αμφισβητεί κανένας, γιατί υπάρχει και μια άλλη Ελλάδα. Μια Ελλάδα που δημιουργεί, μια Ελλάδα που περνάει αισιόδοξα μηνύματα, μια Ελλάδα που παρά την κρίση αισιοδοξεί και δημιουργεί τις κατάλληλες συνθήκες, εκείνες που χρειάζονται ούτως ώστε να περάσουμε από το μεταβατικό στάδιο στις μεταρρυθμίσεις και την πραγματική ανάπτυξη. Αυτά, αν σας τα έλεγε ένας πολιτικός, δεν θα τα πιστεύατε, γιατί σας τα έχουν πει χιλιάδες φορές. Θυμηθείτε πόσες φορές από τον Ανδρέα Παπανδρέου, ο διπλανός μου γελάει μέχρι σήμερα, έχουν μιλήσει για ανάπτυξη, για μεταρρυθμίσεις, για την Ελλάδα που ανήκει στους Έλληνες και όλα τα ωραία και τα καλά, τα οποία όμως ουδέποτε υλοποιήθηκαν. Και βεβαίως να πούμε ότι είναι χαρμόσυνο μήνυμα αυτή η συμφωνία της Costco με τις υπόλοιπες εταιρείες εκεί και τις ελληνικές και τη Hewlett Packard και ό,τι άλλο μπορεί να βάλει ο νους του ανθρώπου, αλλά είναι ένα πολύ μικρό βήμα. Είναι μικρότερο από αυτό που έκανε ο Armstrong στη Σελήνη. Πιστέψτε με, είναι πολύ νωρίς ακόμα για να πει κανείς ότι έχουμε αποφύγει την κρίση. Εμείς, ωστόσο, δημιουργούμε και φτιάχνουμε ένα κανάλι μέσα στην κρίση. Είναι για όσους κουβέντιασαν μαζί μου, όσοι κουβέντιασαν μαζί μου, μου είπαν ότι είναι μια τρέλα μέσα στην κρίση να προσπαθείς να κάνεις μια τέτοια επένδυση. Είναι επένδυση ψυχής από καμιά εκατοσταριά ανθρώπους και αυτή η επένδυση ψυχής δεν υπακούει στους νόμους της αγοράς. Έχει συμβεί στο παρελθόν επανειλημμένα και γνωρίζετε πολύ καλά ότι έχει αποδώσει. Αυτά τα λίγα ως εισαγωγή για να περάσουμε στον προσκεκλημένο μου, τον κύριο Ιωάννη Αστεριώτη, οικονομολόγο, πρόεδρο του Ινστιτούτου Γεωπολιτικών και Οικονομικών Μελετών και Προβλέψεων. Ναι. Γι' αυτό γελάγατε. Και πολλά άλλα. Και πολλά άλλα. Τι να λέμε τώρα. Σύμβουλος πόσων πρεσβειών Ιαπωνίας, Σουηδίας, Νορβηγίας, αυτό είναι τα λιγότερα. Όταν πήγα και εγώ να υπηρετήσω το πολεμικό ναυτικό, ξέρετε πως είναι όλοι κουρεμένοι και αυτά και τα λοιπά. Μετά από 20 μέρες ήρθε ένας κύριος με κουστούμάκι και γραβάτα. Λέει, ποιος είναι ο Στεριώτης? Αυτός. Λέει, εσύ θα πάω στο 2-2. Και για να μην τα πολυλογώ, βρέθηκα να υπηρετώ επί 2,5 χρόνια στις μυστικές υπηρεσίες. Γιατί έτσι τόσοι? Είχατε καλό... Γ1 που λέγανε, εθνικό φρον. Ήσασταν εθνικό φρον. Ναι. Από εκεί έμαθα τα γεωπολιτικά. Δηλαδή, όλα τα πράγματα τα βλέπω σε ένα χάρτη παγκόσμιο. Κάτι που θα συμβεί στην Κίνα μπορεί να έχει επιπτώσει στην Ελλάδα και οτιδήποτε συμβαίνει στον κόσμο μπορεί να έχει επίπτωση στον υπόλοιπο κόσμο. Είναι αυτό το λεγόμενο πέταγμα της πεταλούδας. Ναι, όντως, κάτι που συμβαίνει τώρα στην Αμερική μπορεί να είναι ένας προάγγελος για εκείνο που έρχεται στην Ελλάδα. Ασφαλώς. Και τούμπαλιν. Ακριβώς. Γιατί είναι πολύ δύσκολο να διαβάσεις το χάρτη των εξελίξεων και είναι δυσκολότερο ακόμα να βλέπεις τι έχει πίσω από την κουρτίνα και να το περνάς ως μήνυμα στον κόσμο. Ακριβώς. Αυτό είναι το δυσκολότερο. Ναι. Εγώ πάντοτε έμαθα και εκεί στις μυστικές υπηρεσίες, πάντοτε μας απασχολούσε τι θα κάνει μετά από 6 μήνες η Τουρκία, τι θα κάνει μετά από 1 χρόνο η Ρωσία και μετά όταν βρέθηκα στον τραπεζικό τομέα, πάντοτε μας ενδιέφερε τι θα γίνει μετά από 1 χρόνο, μετά από 2 χρόνια.
Γι' αυτό και στην καθημερινή μου ζωή έχει γίνει ένα είδος διαστροφής και δεν σας κρύβω ότι ήδη από πέρσι βλέπω τα πρώτα σημάδια ενός παγκοσμίου πολέμου. Το συζήταγα με κάποιο φίλο και μου λέει πάλι λες υπερβολές. Και τυχαία μπήκα στο site της Washington Post πριν από ένα μήνα και έλεγε ότι πρέπει να προετοιμαζόμαστε, να σκεφτόμαστε ότι υπάρχει το ενδεχόμενο ενός παγκοσμίου πολέμου. Αν θέλετε μπορώ να εξηγήσω και για ποιο λόγο. Ναι, για καλό σας έφερα εγώ, για κακό. Όχι, δηλαδή δεν φτάνει η κρίση, η πείνα, η ανέχεια, η ανεργία, η δυστυχία να τους λέτε ότι έρχεται και ο παγκόσμιος πόλεμος. Μήπως είναι ένα εργαλείο για να τρομοκραθούν οι ευρύτερες μάζες προκειμένου να τους μανιπουλάρουν καλύτερα οι κεφαλαιοκράτες. Αυτό τώρα που ερχόμουν με τον επόμενο καλεσμένο σας, ο οποίος είναι πολύ γνωστό όνομα, του έλεγα ότι όσοι επιβιώσουν αυτό το εξάμηνο μετά από 6 μήνες, πιστεύω ότι η οικονομία μας θα αρχίσει να κινείται στους ρυθμούς που είχε πριν από 3-4 χρόνια. Γι' αυτό και είναι καλή η δικιά σας κίνηση που ξεκινάτε τώρα, γιατί πιστεύω μετά από 6 μήνες η οικονομία θα αρχίσει να κινείται με τους ρυθμούς που είχαμε πριν από 3-4 χρόνια. Δηλαδή όταν λέτε 6 μήνες... 6 μήνες. Το Μάιο. Ακριβώς. Και μέσα στο καλοκαίρι θα ανοίξουν οι κρουνοί και αντί να πάμε για μπάνιο θα πάμε για δουλειά. Αλλά αυτή τη στιγμή είμαστε σε τόσο άσχημη θέση. Θα ανάψει το πράσινο φως, εν πάση περιπτώσει. Ναι, θα αρχίσουμε δηλαδή κάποιοι να αρχίσουμε να ελπίζουμε. Έχω και εγώ 2 παιδιά και τα 2 άνεργα, παρόλο που έχω πάρα πολλές γνωριμιές. Και όλοι ελπίζουμε ότι κάτι θα αλλάξει για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Κύριε Στριγιώτη, θα γυρίσουμε στον πόλεμο τώρα. Μετά θα πάμε στην ανάπτυξη, γιατί έχω παρατηρήσει ότι η ανάπτυξη και η αλλαγή των μεταβατικών αυτών περιόδων της οικονομίας που στην ιστορία από την ύπαρξη του χρήματος ως μονέτας μέχρι σήμερα έχει επανεληφθεί πάρα πολλές φορές. Έχουμε δηλαδή επανειλημμένες κρίσεις και πολέμους εξαιτίας των κρίσεων μέχρι να σταθεροποιηθεί η οικονομική κατάσταση. Λειτουργεί σαν τους σηματοδότες. Από το πράσινο σε πάει στο κόκκινο μέσω κίτρινου. Ναι. Από το κόκκινο όμως πάει κατευθείαν στο πράσινο. Δεν είναι μονάχα αυτό. Δεν ανάβει το κίτρινο, δηλαδή το πράσινο ανάβει αμέσως. Ναι. Και επομένως όσοι είναι έτοιμοι στην αφετηρία μπορούν να ξεκινήσουν. Δεν είναι μονάχα αυτό. Οι χώρες οι οποίες είναι μέσα, οι 3 χώρες ας τις πούμε έτσι, οι οποίες είναι μέσα στο παιχνίδι αυτό το διεθνές και μπορούν να δημιουργήσουν μια πολεμική ρήξη, είναι αυτές οι οποίες τώρα παίρνουν και θέσεις. Επομένως πάνε σε μια χώρα που είναι σε μια στρατηγική θέση και αρχίζουν και κάνουν επενδύσεις. Σωστά. Αυτός είναι και ο λόγος που... Δεν είναι αυτός ο λόγος που οι Κινέζοι έρχονται και επενδύουν στην Ελλάδα, γιατί έχουν πάει και στην Νάπολη. Είναι ο λόγος για τον οποίο οι Κινέζοι, έχοντας γίνει εξαγωγική υπερδύναμη πλέον... Θα μου δώσετε την ευκαιρία να πω και κάτι που... Σας δώσω. Να δείξω κι εγώ ότι κάτι ήξερα. Πριν από 10 χρόνια ήμουνα στην αποστολή που επισκέφθηκε την Κίνα όταν ήταν πρωθυπουργός ο Σιμίτης. Ο Σιμίτης είχε φτιάξει μια ομιλία, την είχε μεταφράσει και στα κινέζικα. Τον έπιασα 10 λεπτά πριν να βγει να μιλήσει στους Κινέζους. Και του λέω... Το Σιμίτη τον έλεγαν Κινέζους στο Πασόκ, το θυμάστε. Εσείς πιάσατε για να... Λοιπόν, τον έπιασα 10 λεπτά πριν και του λέω, κύριε Πρωθυπουργέ, εχθές μας είπαν ότι η Κόσκο είναι η μεγαλύτερη εταιρεία κοντέινερ στον κόσμο. Πείτε τους να μας στείλουν 20 ειδικούς στο λιμάνι του Πειραιά, στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης και της Θεσσαλονίκης να μας πούν πώς θέλουν να το οργανώσουμε, γιατί η Ελλάδα είναι το κοντινότερο σημείο μεταξύ Κίνας και Ευρώπης. Το κοντινότερο σημείο μεταξύ Ιαπωνίας και Ευρώπης. Μου απάντησε τότε ο κύριος Σιμίτης, μου λέει, ξέρετε, μου λέει, έχουμε το λιμάνι του Αράξου, μου φαίνεται, μου είπε κάτι τέτοιο. Του λέω, κύριε Σιμίτη, εκεί πέρα δεν έχει ούτε σιδηρόδρομο, ούτε αυτοκινητόδρομο και οι ναύτες που θέλουν το βράδυ να βγουν έξω δεν έχει ούτε ένα ξενοδοχείο να μείνουν. Αυτός ο μέγας πολιτικός εγκέφαλος είπε τέτοια κουβέντα, ότι έχουμε το λιμάνι του Αράξου και εσείς ήταν σύμβουλός του. Εγώ δεν ήμουν σύμβουλός του, εγώ είχα πάει εκεί σαν πρόεδρος των εισηγμένων εταιριών. Εντάξει, εν πάση περιπτώσει όσοι δήμον του είπατε 5 πράγματα. Ναι. Και δεν κατάλαβε τίποτα από λοιπόν, τα είπε στους Κινέζους, έκανε την πρόταση, αλλά μετά, επειδή είχε το στυλ αυτό του δημοσίου υπαλλήλου,
δεν έδωσε καμία συνέχεια. Οι Κινέζοι όμως ενδιαφέρθηκαν και ήρθαν μετά επί Καραμαλή και κάνανε συζητήσεις και βέβαια εδώ φτάσαμε στο άλλο άκρο, δώσανε το λιμάνι για 40-50 χρόνια. Δηλαδή κάτι απαράδεκτο. Άλλο να ζητήσεις, στείλτε μας 20 ειδικούς να μας οργανώσουν και άλλο να τους πούνε πάρτε το λιμάνι. Ακούστε, επειδή είμαστε λαός υπερβολής, μπορεί να σκοτωθούμε, να κάνουμε εμφύλιο πόλεμο για το τίποτα και είμαστε ικανοί να μείνουμε απαθείς μπροστά στο όλον. Το ξέρω. Και το κακό όλον που έρχεται. Επομένως χρειάζεται εγρήγορση. Εγώ δεν χαϊδεύω τα αυτιά άλλων των συμπατριωτών μου, γιατί πιστεύω ότι είμαστε κακομαθημένοι. Αφενός έχουμε κάποιον από τον ΠΟΕΟΤΑ και από τους... Έναν να βρούμε, έναν από αυτούς που κυνήγησαν το Φούχτελ χθες. Διότι ο Γερμανός Επίτροπος είπε ότι ρε παιδιά, τη δουλειά που κάνετε 1000 οδοκαθαριστές στην Γερμανία, 3.000 την κάνουν 1000. Και εξαγριώθηκαν αυτοί. Και δικαίως εξαγριώθηκαν, γιατί σου λέει ρε φίλε, παίζει με το πόνο μας, εμείς πεινάμε και εσύ ήρθες εδώ να απτύξεις τη θεωρία σου. Τον είδαν και ως εκπρόσωπο της Μέρκελ και. Δεν έκατσαν όμως να σκεφτούν, γιατί να το πει άραγε ο Φούχτελ, έχει ξαφνικά κάτι με τους Έλληνες, μισεί την Ελλάδα, θα μπορούσε να είναι ένας, πάση περιπτώσει, ένας Γερμανός κεφαλαιοκράτης, ένας εκπρόσωπος μάλλον του κεφαλαίου, ένας Ναζί, ένας οποιοσδήποτε κακό. Της γραφειοκρατίας. Όχι, μα θα μπορούσε να είναι ένας άνθρωπος ψυχοπαθής που λέει τέτοιες ανοησίες στον κόσμο που μιλάει. Θα μπορούσε όμως να συμβαίνει και κάτι άλλο. Να παίρνει ένα μήνυμα καθαρό και αληθινό πέρα για πέρα. Γιατί αν πάτε στη Γερμανία, ο Γερμανός πολίτης δεν αφήνει πίσω του σκουπίδι. Δεν αφήνει τίποτα. Είναι, αν δείτε λοιπόν πώς αφήνουν τους δρόμους οι Γερμανοί ή τις πλατείες ή πώς αφήνουν τα λιβάδια ή τα δάση όταν πάνε για πικνίκ, είναι καθαρότερο από όταν πήγαν. Έχετε δει πώς αφήνουν οι Έλληνες τις παραλίες και τους δρόμους και τα γήπεδα και τους δημόσιους χώρους. Πού να φτάσουν, όχι 3.000 εργάτες καθαριότητες δεν θα έφταναν, ούτε 13.000 για να είναι καθαρός ο τόπος μας όπως η Γερμανία. Επομένως είναι θέμα παιδείας. Ο Φούχτελ ο έρημος μιλάει με την αντίληψη που έχει περί πολιτισμού, καθαριότητας και κανόνων στη δική του κοινωνία. Δεν έχει αντιληφθεί ότι ήρθε στο Ιράκ, ότι εδώ πέρα είναι Βαλκάνια, δεν είναι επεξεγέλασε. Μου είχε Αυτή είναι η διαφορά. Εντύπωση. Είχα πάει μία μέρα για κάποια υπόθεση στη Χάγη. Και εγώ όταν έχω στρίμωγμα ψυχολογικό θέλω να δω θάλασσα. Και είχα πάει στο επίνιο της Χάγης, μία απέραντη παραλία. Ήτανε μόλις νύχτωνε, ήταν 6-7 η ώρα και έκανα μία βόλτα. Και ξαφνικά ακούω ένα πελώριο θόρυβο και βλέπω 3 μηχανές, όπως είναι οι θεριστικές μηχανές, περνάγανε στην άμμο, τη σηκώνανε και μαζεύανε το παραμικρό που είχε πέσει μέσα. Εμείς εδώ ζούμε στη θάλασσα. Ζούμε από τον τουρισμό στη θάλασσα. Ποτέ δεν βάλαμε κάποιο μηχάνημα να καθαρίσει τις αμμουδιές μας. Ενώ ξέρετε, όταν πάμε παραλία θα αφήσουμε τα τάπερ και αυτά, ό,τι έχει περισσέψει το αφήνουμε στην άμμο. Τίποτα δεν γίνεται. Πας σε μια δημόσια υπηρεσία στο εξωτερικό. Καταρχήν είναι ανοιχτές από τις 9 το πρωί ως 6 το απόγευμα. Εδώ πέρα έχουμε πολλούς περισσότερους δημόσιους υπαλλήλους και πρέπει να πας μέχρι τη 1:30 και πρέπει να έχει και ουρά, γιατί διαφορετικά δεν γίνεται. Να καλωσορίσω τον κύριο Παλασόπουλο, τον πρόεδρο των εργαζομένων ΠΟΕΟΤΑ.